Κύριε Ιερέα Μονή Αγίας Τριάδος, στα μετέωρα. Η ανάβαση θα είναι δύσκολη. Βλέπετε και αν μπορείτε να δείτε το βράχο που είναι ελαξεμένος και ανεβαίνει κόσμος. Λοιπόν, θα τα πούμε απάνω. Παιδιά, έχω μπει να περάσω τον Αφιένα της Κατάρας. Λίγο παραμελημένος ο δρόμος, αλλά δέστε τοπίο. Αυτό είμαι στην αρχή τώρα, ούτε δεν έχω καβατζώσει ακόμα τον Αφιένα. Δέστε τοπίο. Προβλέπω ότι θα δω ένα απίστευτο τοπίο μέχρι να βγω πάνω στα ριζά του βουνού. Το δρομολόγιο. Έτσι λίγο από το δρόμο έχω μπει μέσα στα έλατα. Δεν έχω ξαναπεράσει ποτέ μου από αυτό το σημείο. Και αν σκεφτεί κανείς, αυτός ο δρόμος εξυπηρετούσε την ένωση εξυπηρετούσε Θεσσαλονίκη Γιάννενα. Δηλαδή, εντάξει, γι' αυτό λεγόταν και Κατάρα. Το τοπίο βέβαια πανέμορφο, έτσι. Δεν ξέρω αν μπορεί η κάμερα και το βίντεο να αποδώσει την ομορφιά του τοπίου. Από κάτω μου αριστερά περνάει η Εγνατία. Κύριοι, Αφιένας Κατάρας. Είμαστε στα 1600 μέτρα υψόμετρο, χοντρικά, έτσι. Αυτή είναι η άποψη από το κορυφή. Πλέον έχω ξεκορφίσει και πάω προς το χιονοδρομικό κέντρο του Μετσόβου και από εκεί να κατηφορήσω προς το Μετσόβου. Το τοπίο μέχρι τώρα φανταστικό, κάτι άλλο. Παιδιά, και γελάδια στο δρόμο, τα βλέπετε? Γελαδίτσες, είναι λίγο, βλέπετε λίγο αυτό μου τώρα, τη βάση από το κινητό μου. Γελάδες της Υπήρου. Γελάδια. Κύριοι, έξω από το Μέτσοβο. Αριστερά το Μέτσοβο. Και τι έχουμε εδώ? Αυτό δεν ξέρω τι είναι. Άρμα μάχης M24. Η τοποθέτηση του άρματος από το Γενικό Επιτελείο Στρατού σε αυτόν εδώ το χώρο δίπλα στο μνημείο του Ιππικού αναδεικνύει τη μετάβαση από τον ύπο στο άρμα και την εξέλιξη από το ιππικό στα τετρακισμένα. Το συγκεκριμένο άρμα ήρθε σε χρήση το 50 και αποτέλεσε το πρώτο άρμα που αποκτήθηκε σε μεγάλους αριθμούς από το ελληνικό στρατό. Άρμα μάχης M24. Ας το γυρίσω έτσι.
Κύριε, εδώ είμαστε στο Ανήλιο, Ταβερνίων το Στέκι. Αυτή είναι η θέα. Απέναντι είναι η Εγνατία, η γέφυρα που βλέπετε. Από εκεί πέρα ήρθα, μάλλον όχι από την Εγνατία, και εδώ απέναντι είμαστε στο Μέτσοβο. Καλό, Πίστευτα μέρη, ρε φίλε. Ήπειρος. Πάω για το τσιπουράκι μου τώρα, τα υπόλοιπα σε δεύτερο χρόνο. Κύριε, η πρωινή υγρασία. Τραβάω λίγο μέσα από το στήριγμα του αυτοκινήτου. Πρωινή υγρασία, είμαι στο δρόμο φεύγοντας από το Μέτσοβο για Μιλιά, Κρανέα. Κρανέα Γρεβενών. Εδώ δες, πρωινή υγρασία, βγαίνει ο ήλιος και είμαι μέσα σε ένα σύννεφο υγρασίας. Το τοπίο είναι μαγευτικό πάλι. Αν δεν έχετε έρθει ποτέ από εδώ, ελάτε. Παιδιά, δέστε το τοπίο. Έχω περάσει τη Μιλιά και πάω για τους καταράκτες του Μπουλουβάρου. Δέστε το τοπίο. Δάσος. Από κάτω περνάει το ποτάμι. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε. Τα ακούτε τουλάχιστον. Δέστε το τοπίο. Δεν είναι, είναι αλλού. Το μέρος είναι αλλού. Είμαστε στις παρυφές της Βάλια Κάλτα. Η Βάλια Κάλτα εκτείνεται αριστερά μου. Ζεστή κοιλάδα. Απάνω δέστε εδώ τι γίνεται. Κύριοι, καταράκτες Μπουλουβάρου. Εδώ
Από τον αδερφό μου το είδα. Είστε εδώ. Πάμε από εδώ. Το μέρος είναι πάνικρο. Δέστε εδώ πέρα. Πρέπει να είναι ένα κομμάτι του ποταμιού που ενώνεται προς τα κάτω με το άλλο ποτάμι που είναι δεξιά από το δρόμο. Απίστευτο. Λάθος δρόμο πήρα. Το μέρος είναι πάνιγρο. Το ποτάμι από κάτω. Έχει και αράχνες. Και φτάνουμε. Απίστευτο. Εντάξει. Εντάξει. Αλλού. Πραγματικά αλλού. Είχε δίκιο ο Χριστός. Το τοπίο εδώ δέστε. Δεν χρειάζεται να πάω παραπέρα. Και βέβαια δεν είναι και κατέβηκα από ένα άλλο σημείο. Ανέβηκα από εκεί κάτω που βλέπετε το μονοπάτι. Εδώ ανεβαίνει από εκεί και πήγα μέχρι πάνω και γύρισα από ένα άλλο σημείο. Εντάξει, έχει και αράχνες, πως να ιστούς. Και εδώ βλέπετε το ποτάμι που κυλάει, παραπόταμος, και ενώνεται με το άλλο το ποτάμι που είναι στο βάθος. Ελπίζω να μπορέσω να σας το δείξω. Εδώ βγαίνω πάλι από την πάνω πλευρά, να το μονοπάτι από πού. Βλέπετε, αυτό είναι το μονοπάτι που κατέβηκα και αυτό είναι το μονοπάτι που πήγα προς τους καταράχτες. Το ποτάμι περνάει κάτω από το γεφυράκι εδώ και καταλήγει εδώ κάτω. Το βλέπετε, τα νερά. Εντάξει, είναι αλλού. Δέστε εδώ άλλο τοπίο. Δέστε. Το ποτάμι, αυτό είναι το κεντρικό ποτάμι. Έτσι. Να το αυτοκίνητο, να οι καταράχτες από εκεί. Πέφτουν από εκεί καταράχτες, πάνε στο παραπόταμο και αυτό το ποτάμι συνεχίζει εδώ, όπως βλέπετε, και ενώνονται παρακάτω. Αυτό το μεγάλο ποτάμι με το άλλο το μικρούτσο. Βέβαια η καφρίλα μας περισσεύει και εδώ. Διαπιστώνετε πλαστικές τσάντες είναι κάτω. Κάποιος μαλάκας πήγε και τις πέταξε. Αλλά τέλος πάντων. Άλλο πράγμα εδώ τώρα. Εδώ έχουμε πέσει, παιδιά, έτσι. Έχω περάσει την Κραναία, έχω βάλει βενζίνα και πάω προς το Κυπουριό. Πέρασα και το Κυπουριό, συγγνώμη.
και συνεχίζω για Μαυρανέους. Θα κινηθώ βόρεια, μετά συνέχεια δυτικά προς τη Βαλιακάλτα, από άσφαλτο βέβαια, πάντα από άσφαλτο, με σκοπό να πέσω πίσω προς Βαβούσα. Και εδώ βλέπετε ένα υπέροχο γεφύρι και ένα υπέροχο τοπίο. Δεν πάω τώρα εκεί μέσα, δεν πάω αυτόν τον δρόμο, αλλά να. Κύριοι, πέρασα τους Μαυρανέους. Ο δρόμος μου είναι να κινούμε ακόμα βόρεια και θα γυρίσω σε λίγο δυτικά προς τη Βαλιακάλτα. Και εδώ είμαστε στο γεφύρι του Ζιάκα. Είμαι λίγο πριν το χωριό το Ζιάκα. Και είμαι σε ένα όμορφο γεφύρι. Σταμάτησα λίγο να το τραβήξω και να το δω. Το γεφύρι του Ζιάκα. Το οποίο ήταν παλιό γεφύρι που πέρναγε ο κόσμος, όπως καταλαβαίνετε. Η Ήπειρος είναι γεμάτη από τέτοια γεφύρια. Γιατί είναι γεμάτη και από ποτάμια. Εδώ είναι ο δρόμος. Και εδώ είναι το παλιό γεφύρι του Ζιάκα. Γέφυρα Ζιάκα. Το ποτάμι από κάτω το βλέπετε. Η φύση είναι πανέμορφη. Πραγματικά. Δέστε. Δεν ξέρω δυστυχώς ποιο ποτάμι είναι αυτό. Απέναντι έχει ένα άλλο κτίσμα. Το γεφυράκι είναι μικρό. Το ξωτό μένει μικρό δε. Συνεχίζω να πάω εκεί προς το κτίσμα που είδα. Είναι μια βρύση, πολύ όμορφη. Δεν ξέρω τώρα αν μπορώ να περάσω, γιατί και τα παπούτσια μου δεν είναι με τα πλέον αδιάβροχα. Βρύση, ποτάμι, φύση. Ο δρόμος συνεχίζει εδώ πέρα, δεν ξέρω που πάει. Αυτά, κύριοι. Υπέροχο μέρος. Πραγματικά. Παιδιά, σταμάτησα για να το τραβήξω αυτό. Είμαι
Έχω περάσει το Σγιάκα, έχω κάνει όλη τον κύκλο, έχω πάρει νότια πορεία και πηγαίνω προς Περιβόλη και συνέχεια για Βοβούσα. Το τοπίο, εδώ μέσα είμαι, σε αυτό το πράγμα, βρίσκομαι εδώ και κανάμι 45 λεπτό. Τι να σας πω. Εδώ, το ποταμάκι, σε μια φυσική, ένα λιβάδι φυσικό, το ποτάμι που τρέχει εδώ, το τοπίο από πάνω μαγικό. Τι να σας πω τώρα, είσαι σε άλλο μέρος, είναι αλλού. Δέστε μέσα, μπορώ να ζουμάρω και όλα λίγο. Απίστευτα πράγματα. Πολύ ωραία. Η Ελλάδα μας, αυτή είναι η Ελλάδα μας. Κύριε Βοβούσα, χωριό Βοβούσα, ανήκει στα Ζαγόρια. Δέστε εδώ το τοπίο, ποτάμι, Σία, και εδώ είναι και το γεφύρι της Βοβούσας. Το τοπίο είναι ανεπανάληπτο. Τι να λέω, τι να σας λέω, τι να το βλέπετε. Το ξωτό γεφύρι Βοβούσας. Βλέπετε πως είναι φτιαγμένο. Δεν θα μπορούσε άλλωστε να στέκεται, γιατί δεν έχει, μια καμάρα είναι. Και εδώ είμαστε τώρα στο πικ. Μάλλον, ναι. Και κάτι φορά. Το ποτάμι. Δεν ξέρω ποιο ποτάμι είναι, θα το δω. Δέστε το τοπίο. Το χωριό. Άλλα μέρη. Άλλα μέρη. Κύριοι και κυρίες, Τσεπέλοβο. Πάω για την κεντρική πλατεία, φτάνω. Πάρκαρα πιο κάτω, εδώ αμάξι όπως καταλαβαίνετε δεν μπαίνει. Ο δρόμος βλέπετε πως είναι για να τρέχει το νερό της βροχής και παράλληλα καφέ μπαρ το Ξάγνατο,
Εδώ ίσως πάμε το απογευματάκι. Το σπίτι της Μέλισσας. Δέστε το πως θα. Ούτε ο Δούσης να ήμουνα. Ξενώνας στο Ζαγορίσιο. Ξενώνας. Εδώ είμαστε στο κέντρο Τσεπέλαβο. Ξενώνας στο Ζαγορίσιο. Έτσι μπαίνουμε. Δημαρχείο. Εδώ θα κάτσω στη μικρή άξο να φάω κάτι. Παραδοσιακό τσιπουράδικο τηλέμαχος. Καφενείων. Γκούρι, τσιπουράδικο τηλέμαχος. Τι βλέπω ο τηλέμαχος πρέπει να είναι το κόβο κλειστό. Και έχει το Άιρις άλλο. Πλατεία Πλάτανος. Εντάξει, όλα τα λεφτά. Και η πλατεία εδώ πέρα. Τις βρίζες της. Γέφυρα ΑΟ. Έχω περάσει το Βρυσοχώρι και κινούμε σε επαρχιακό δρόμο για να ανέβω προς Κόνιτσα. Ποταμός ΑΟος. Είναι ο μόνος ποταμός, λέει, στην Ελλάδα που κινείται ανάποδα. Πηγάζει από το Μέτσοβο ψηλά και καταλήγει και χύνεται στην Αδριατική, στην Αλβανία. 70 χιλιόμετρα μέσα στην Ελλάδα, τα διπλάσια μέσα στην Αλβανία. Ποταμός ΑΟΣ. Και η φύση γύρω γύρω. Από εκεί πάνω κατέβηκα. Δέστε κορφές απέναντι. Και προς τα εκεί πάνω θα ανέβω.
Και εδώ κύριοι και κυρίες, είμαστε στο γεφύρι της Κόνιτσας, το ιστορικό γεφύρι της Κόνιτσας. Το βλέπετε μπροστά, το μεγαλείο το Γαού, το οποίο γύρω γύρω. Και η θέα από εδώ πάνω είναι απλά απίστευτη. Βλέπετε και το καταραχτάκο εκεί πέρα. Κάτι φορά. Βοτάμε. Λοιπόν κύριοι, δεν θα το πιστέψετε, πρέσπες με ομπρέλα. Έχω φτάσει στον Άγιο Αχίλιο, πάω να δω λίγο εκεί το... Εδώ είναι ο Καλαμιώνες, τα πουλάκια τα οποία είναι εδώ πέρα. Πάω να δούμε λίγο το πέρασμα εδώ στον Άγιο Αχίλιο. Απέναντι είναι ο Άγιος Αχίλιος, όπως πιθανώς θα βλέπετε. Πέρα στο νησάκι. Μικρή πρέσπα κύριοι, εδώ είναι μικρή πρέσπα. Δεν υπάρχει περίπτωση να πάω εγώ εκεί πέρα, θα γυρίσω πίσω. Απλά να το δείτε λιγάκι μέχρι πέρα εκεί στη λίμνη. Αυτή είναι η μικρή πρέσπα. Είπαμε, η μικρή πρέσπα είναι κατεξοχήν ελληνική. Ένα μικρό κομμάτι της παίρνει στην Αλβανία, πολύ μικρό. Η μεγάλη πρέσπα που θα πάμε αργότερα στους Ψαράδες να τη δούμε είναι από την άλλη πλευρά, από εδώ, βόρεια, και είναι τριεθνής λίμνη. Ελλάδα, Σκόπια, το μεγαλύτερο κομμάτι στα Σκόπια, και ένα μικρό κομμάτι και στην Αλβανία. Ο Άγιος Αχίλιος απέναντι, πιθανότατα που είναι εκεί πέρα άνθρωποι που μένουν να πούμε, γιατί τα αμάξια που ήταν παρκαρισμένα στο πάρκινγκ. Εδώ παρκούλες. Αυτά. Λοιπόν παιδιά, εδώ είμαι σε ένα σημείο θέασης πηγαίνοντας για τους Ψαράδες. Εδώ βλέπετε στο βάθος τη μικρή πρέσπα, τη λωρίδα γης που φαίνεται λιγάκι, που χωρίζει τις δύο λίμνες, και εδώ αριστερά ευθεία κάτω είναι η μεγάλη πρέσπα, η μεγαλύτερη λίμνη, όλες από τις δύο. Στα θάλασσα είναι, το βλέπετε, λίμνη. Εδώ είναι και κάτι κι άλλο, αν βάλεις ευρώ και βλέπεις, μισό ευρώ και βλέπεις. Να βλέπετε ο δρόμος κάτω, αν μπορώ λιγάκι, που έρχεται ευθεία στο κέντρο της λήψης, η λωρίδα γης που χωρίζει τις δύο λίμνες, οι οποίες λένε ότι συγκοινωνούν, υπόγεια, δεν ξέρω. Και εδώ μιλάμε για τη μεγάλη πρέσπα. Και εκεί κάτω ένας προφανώς ψαράς, τι να πω. Και όπως είπαμε, η ελληνική πρέσπα, η μεγάλη πρέσπα, συγγνώμη,
Ανήκει σε 3 μέρη. Εκεί βόρεια, στο βάθος πρέπει να είναι Σκόπια. Έτσι, εδώ είναι η Ελλάδα μας. Και κύριοι, έδεσε καταράκτας. Δεν είναι το ερπετάριο, λέει. Το ωραίο τοπίο θα το δείτε τώρα. Εδώ είναι το μαγευτικό. Όλα αυτό που βλέπετε. Όπως βλέπετε, κατεβαίνω, το λέει σπήλαιο καταραχτών. Πάμε να το δούμε. Σπήλαιο των καταραχτών της Έδεσας. Παιδιά, δέστε το τοπίο. Δεν έχω πει σε πολλά σπήλαια. Σταλαθίτες, σταλαγμίτες. Εντάξει. Άλλη φάση. Και μπαίνεις μέσα στο. Κοίτα εδώ το σταλακτήρι και το σταλαγμίτι που ενώνονται. Απίστευτο. Τι έχει κάνει τόσα χρόνια η φύση. Κατέβουμε μέχρι εδώ το σημείο που πλέον δεν πάμε παρακάτω. Άλλοι έχουν πάει, εμείς δεν μπορούμε να πάμε. Μέχρι εκεί. Και πάνω εδώ. Μέσα εδώ. Ρόχο. Εντάξει, άλλη φάση. Εγώ δεν έχω ξανάρθει εδώ. Ερχόμαστε στην πλάτη του καταράκτη. Μου θυμίζει λίγο τους τουαλετό το Μοϊκανό το έργο.